Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, χθες είχαμε την εθνική εορτή. Σήμερα απόψε είναι 26 Μαρτίου του 2023. Χθες είχαμε την 25η Μαρτίου, τη διπλή γιορτή, την επέτειο της Επανάστασης εξέγερσης του 1821 και την γιορτή του Ευαγγελισμού της Θεοτόκου. Χρόνια πολλά ξεχάσαμε να πούμε στους Ευάγγελους και τις Ευαγγελίες. Θα ξεκινήσει, το πρώτο μας θέμα θα είναι αυτό, γιατί πιστεύω ότι είναι και εθνικό θέμα. Ακούστε, περνώντας από το άγαλμα του Κολοκοτρώνη στη Σταδίου, την παραμονή, το άγαλμα αυτό βεβηλώθηκε. Και είπαμε στην εκπομπή της 24ης ότι δέχεται συνεχώς επιθέσεις. Ξέρετε, δεν είναι, καταρχάς υπάρχουν και ξένα στοιχεία, πιθανόν και από τη γειτονική χώρα, που δίνουν ένα μήνυμα ότι κάνουν κουμάντο και μέσα στην Ελλάδα. Να σας θυμίσω ότι είχαν κάνει κάποια στιγμή επίθεση στον σταθμό της Ακρόπολης. Τέτοια στοιχεία. Δηλαδή χτύπησαν την Ελλάδα στην καρδιά της, στον σταθμό του μετρό. Εδώ λοιπόν, κτυπώντας συνεχώς τα εθνικά σύμβολα, δηλαδή τους εθνικούς μας ήρωες, είτε των εθνικών αγώνων, ακόμα και των ποιητών, όπως είδα το άγαλμα του Παλαμά βεβηλώθηκε, ή βεβηλώνοντας τα αγάλματα της αρχαίας Ελλάδας μέσα στο Πολυτεχνείο, όπως είδα. Όλα αυτά δεν είναι κινήσεις που λέμε εντάξει, νέα παιδιά είναι, μωρέ, τώρα μην δίνετε σημασία. Όχι. Αυτά κάτι υποδηλώνουν, είναι συμβολικές κινήσεις. Ότι υπάρχουν συγκεκριμένα κέντρα που οδηγούν αυτά τα χέρια των νέων παιδιών να κάνουν αυτά, γιατί δεν υπάρχει μια άλλη άποψη να τους αποτρέπει. Εκεί τους οδηγούν. Εκτός το ότι υπάρχουν, όπως σας είπα, και άνθρωποι της γειτονικής χώρας μέσα στους αναρχικούς και στη λεγόμενη εξωκοινοβουλευτική αριστερά, οι οποίοι κάνουν τη δουλειά τους. Τώρα, εδώ υπάρχει ένα ζήτημα όμως. Μια χώρα που δεν μπορεί να προστατέψει τα αγάλματά της, είτε τα κλέβουν οι Ρωμά για να τα λιώσουν και να τα κάνουν οτιδήποτε, είτε τα βεβηλώνουν και τα βανδαλίζουν οι νεοβάνδαλοι, αυτά που όπως θέλετε να τους ονομάσετε. Αυτή η χώρα μπορεί να έχει μέλλον? Και δηλαδή πραγματικά κάθομαι και σκέφτομαι και αναλογίζομαι. Αυτή η χώρα μπορεί να έχει μέλλον? Και εν πάση περιπτώσει, είχαμε πει ότι θα κάνουμε μία... Καταρχάς υπάρχει αστυνομία. Πού είναι η αστυνομία? Γιατί δεν προστατεύει τα μνημεία? Τον Κολοκοτρώνη, γιατί δεν την προστατεύει? Δηλαδή, συγγνώμη, δεν υπάρχει ασφάλεια κάπου εδώ, ένα τμήμα ασφαλείας? Γιατί δεν βάζει μια κάμερα κάπου κρυφή, μόλις πάει κάποιος να τον αρπάξουνε, για να δούμε ποιος βρίσκεται από πίσω, γιατί γίνεται? Να φάει μια παραδειγματική τιμωρία, ο επόμενος στα διπλάσια και ο επόμενος στα τριπλάσια. Γιατί δηλαδή δίνουν αυτή την αίσθηση ότι εδώ είναι ό,τι θέλει ο καθένας κάνει? Μπάτε σκύλια, αλέστε και αλεστικά μη δίνετε. Αυτό έλεγαν όταν υπήρχαν οι δρόμιλοι παλιά ή οι ανεμόμυλοι. Τώρα, αυτά για το κράτος. Θα σας πω, διαβάζω τώρα τι γίνεται. Ο Observer, ο ένας, ο άλλος, πάλι κατηγορούν την Ελλάδα ότι δεν υπάρχει κράτος στην ουσία, με αφορμή αυτά που έγιναν στη Μύκονο. Δηλαδή, δεν υπάρχει κράτος και ζήσαμε την τραγωδία στο Ατέμπη. Δεν υπάρχει κράτος και ζήσαμε τον εξευτελισμό στη Μύκονο. Για όσους δεν γνωρίζουν, στη Μύκονο ένας τύπος εκεί, γνωστός είναι, κτύπησε έναν αρχαιολόγο γιατί δεν το έβγαζε αυτό που ήθελε. Στην Μύκονο δεν υπάρχει κράτος, υπάρχει η μαφία, η οποία λειτουργεί με την ανοχή των κρατικών υπηρεσιών. Μερικές φορές μπορεί αυτοί οι μπράβοι των πλουσίων που έχουν μαζευτεί εκεί να είναι περισσότερο από τους κατοίκους του νησιού. Συγγνώμη, δεν υπάρχει κράτος? Και ακούστε τι κάνανε. Είπαν στους αρχαιολόγους να φύγουν από το νησί και απαγόρευσαν τις νέες έκδοση νέων αδειών. Έτσι πρέπει να λειτουργεί το κράτος? Δηλαδή, συγγνώμη, τη μία έχουμε στα Τέμπη, ξυπνάμε και βλέπουμε ότι δεν υπάρχει κράτος εκεί. Στη δεύτερη, στη Μύκονο, ξυπνάμε ότι δεν υπάρχει κράτος εκεί. Την τρίτη, στο Πολυτεχνείο, και ξυπνάμε πού αλλού δεν υπάρχει κράτος τελικά. Και είπαμε το Θεοδωρικάκο, μια μέρα δεν ξέρω για ποιο λόγο μιλήσαμε, και το είπα, θα σε γράψει ιστορία εάν βάλεις την
πανεπιστημιακή αστυνομία, να γίνουν τα πανεπιστήμια χώρος ελεύθερης διακίνησης ιδεών και όχι βεβήλωσης και λαιλασίας της περιουσίας του ελληνικού κράτους, αλλά και βεβήλωσης των εθνικών μας συμβόλων και των πνευματικών μας ταγών που είναι με αγάλματα σε πανεπιστημιακούς χώρους. Πού είναι η αστυνομία? Δηλαδή το κράτος αδυνατεί να εφαρμόσει ένα νόμο που ψήφισε, τότε δεν υπάρχει κράτος. Δεν ξέρω και πώς έχουν και θράσος και προσπαθούν να παρουσιάσουν και μια άλλη εικόνα στις τηλεοράσεις. Θα τα φτιάξουμε, πότε θα τα φτιάξετε? Το Αγίου Ξημέρωμα? Πότε θα τα φτιάξετε? Πρέπει τα κόμματα κάποια στιγμή να καταλάβουν ότι, ξέρω, είμαστε χειροπόδαρα δεμένοι οι πολίτες, υποχρεωμένοι, θα πάμε στις κάλπες, στο παραβάν, θα χτυπάμε το κεφάλι μας στον τοίχο, κάπου όσοι ψηφίσουν θα ρίξουν κάπου σε κάποιον από αυτόν. Αλλά κάποια στιγμή μπορεί να έρθει το τέλος αυτής της ιστορίας. Έρθει το τέλος, να βρουν οι πολίτες έναν τρόπο δημοκρατικό να τους στείλουν εκεί που τους χρειάζεται και θα χάσουν τα πάντα. Γιατί για αυτούς η πολιτική είναι τα πάντα. Για αυτούς η πολιτική είναι χρήμα, εξουσία και ό,τι άλλο έχει αυτή η ιστορία. Γι' αυτό βάζουν και τα παιδιά τους και τα εγγόνια τους. Βολεύτηκαν. Να προσέξουν να μην ξεβολευτούν λοιπόν. Λοιπόν, πάμε στο δεύτερο θέμα μας. Στην Ουκρανία, στα μέτωπα υπάρχει μια στασιμότητα. Διαβάζω ότι έχουν κάποια κέρδη οι Ρώσοι και στο Μπαχμούτ, πιο πολλά στην Αδβίβκα, εκεί κάτω στο Ντονέτσκ, σταθερή η κατάσταση στο νότιο μέτωπο. Φαίνεται ότι υπάρχει μια αυτοπεποίθηση στην ουκρανική πλευρά, κυρίως για την αντεπίθεση στο νότιο μέτωπο. Πάντως, δεν ξέρω αν το έκανε για να παραπληροφορήσει ή για να εκβιάσει τους δυτικούς. Ο Ζελένσκι είπε: δεν μπορώ να κάνω αντεπίθεση αν δεν μου στείλετε γρήγορα τα οπλικά συστήματα που θέλω. Επαναλαμβάνω, δεν ξέρω αν το έκανε για να παραπληροφορήσει ή για να εκβιάσει και για τα δυο. Πάντως, επαναλαμβάνω, στο νότιο μέτωπο θα παιχτούν όλα. Και επειδή κάθισα και μελέτησα το έδαφος, εκεί ξέρετε, η Ελλάδα είχε ένα δίλημμα όταν βγήκε στη Μικρασία, άλλη πληγή αυτή, ενώ το 1919, και κάποια στιγμή υπήρχαν εισηγήσεις από την Αθήνα και του Μεταξά νομίζω. Εντάξει, βγήκατε που βγήκατε, μην επεκτείνετε τις γραμμές του μετώπου, μείνετε έξω από τη Σμύρνη σε μια περιοχή που ήταν και η εντολή και κάνετε μια γραμμή άμυνας, οργανωμένη γραμμή άμυνας. Όμως ξέρετε, για να γίνει οργανωμένη γραμμή άμυνας πρέπει να υπάρχει ένα φυσικό εμπόδιο, κόλλημα, είτε ένα μεγάλο ποτάμι το οποίο σε διευκολύνει να οργανώσει τη γραμμή άμυνας, είτε μια οροσειρά στην οποία μπορείς να οργανώσεις τη γραμμή άμυνας, να είσαι σε υπερκείμενα εδάφη εσύ, σε υποκείμενα εδάφη ο επιτιθέμενος, να μπορείς να τον αντιμετωπίσεις καλύτερα. Είδα λοιπόν τα εδάφη, προσπάθησα να ανοίξω όσο μπορώ το Google Map και να δω τι γίνεται εκεί πέρα. Δεν υπάρχει τίποτα. Διαβάζω ότι οι Ρώσοι προσπαθούν να οργανώσουν την άμυνά τους. Δεν θα πετύχουν τίποτα. Εάν κάνουν τεθωρακισμένες ταξιαρχίες και μηχανοκίνητες ταξιαρχίες και τις υποστηρίξουν με πυρά πυροβολικού και πυρά πολεμικής αεροπορίας, το μέτωπο θα σπάσει. Συνήθως οι άμυνες και της Ουκρανίας γίνονται μέσα σε πόλεις. Μα οι Ουκρανοί δεν θα θελήσουν να πάρουν πόλεις. Οι Ουκρανοί θα φύγουν, θα πάνε στη θάλασσα όπως είπα. Θα αποκόψουν τα μέτωπα, το βόρειο από το νότιο, και μετά το νότιο θα πέσει σαν όριμο φρούτο. Μεγάλο θέμα λοιπόν, και επαναλαμβάνω, υπάρχει η δήλωση του Κουλέμπα, του Υπουργού Εξωτερικών της Ουκρανίας, ο οποίος είπε: αν έχουμε μια νίκη, τότε μπορούμε να καθέσουμε στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων. Ίσως δηλαδή, εάν πετύχουν αυτό, μετά να θελήσουν κάποιοι από την Ουκρανία να καθίσουν και στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων για να συζητήσουν πώς θα τελειώσει αυτή η ιστορία. Τώρα, υπάρχουν και άλλα ζητήματα. Πριν από 10 περίπου ημέρες,
καταρρίφθηκε ένα μη επανδρωμένο αεροσκάφος πάνω από την πόλη Τούλα. Η πόλη Τούλα βρίσκεται περίπου 200 χιλιόμετρα νότια της Μόσχας. Όταν λέμε 200 χιλιόμετρα μιλάμε Αθήνα, Λαμία, έτσι, κοντά. Και σκεφτείτε σε εκείνες τις αχανείς εκτάσεις της Ρωσίας τι είναι αυτό, είναι στη γειτονιά. Σήμερα λοιπόν ξανά ένα μη επανδρωμένο αεροσκάφος, αυτό πάλι σε μια πόλη κοντά στην Τούλα και μάλιστα είχε εκρήξεις. Φαίνεται ότι έπεσε και χτύπησε κάποιο στόχο. Άρα αυτό δεν το λέμε τόσο γιατί έχει ενδιαφέρον για τον πόλεμο μεταξύ της Ουκρανίας και της Ρωσίας. Όχι. Το λέμε για να βγάλουμε εμείς τα συμπεράσματά μας. Ότι η Ρωσία, αυτά τα υπερσύγχρονα ραντάρ και αντιπυραυλικά συστήματα, αποδεικνύεται ότι πόσο ευάλωτη είναι στα μη επανδρομένα αεροσκάφη. Δηλαδή γύρω από τη Μόσχα, δεν ξέρω, έχει S400, λέγανε μέχρι και S500. Πού είναι? Καταλάβατε? Άρα η Ελλάδα θα πρέπει χθες να προετοιμαστεί για αυτήν την μείζωνα απειλή, για την οποία μιλάμε εδώ και πάνω από 5 χρόνια. Πάνω από 5 χρόνια, προτού η Τουρκία αποκτήσει αυτές τις δυνατότητες, μιλάμε και έχουμε προειδοποιήσει αρμοδίως, πάρτε μέτρα. Μόλις πέρυσι αρχίσαν να παίρνουν μέτρα. Συγγνώμη, έχουμε ένα μικρό κρύωμα, θα περάσει πάντως, έτσι, ευχαριστώ, κάποιοι με λένε να προσέχεις. Τώρα, επίσης ο Ζελένσκι έκανε μια έκκληση προς τις ΗΠΑ και έτεινε χείρα συνεργασίας και είπε να έχετε υπόψη ότι μόλις αρχίσει η διαδικασία ανόρθωσης της χώρας, δηλαδή θα αρχίσουμε να κλείνουμε τις πληγές μας, θα γίνουν έργα 441 δισεκατομμυρίων δολαρίων. Ελάτε, τους λέει, τις με εταιρείες κατασκευαστικές ή ό,τι άλλο, ελάτε εδώ να τα κάνετε να υποφεληθείτε. Άρα τα 441 δισεκατομμύρια δολάρια δεν είναι ένα μικρό ποσό και αν έχουν δώσει οι ΗΠΑ οπλικά συστήματα και βοήθεια 50 δισεκατομμυρίων δολαρίων, αυτά υπόψη ότι δόθηκαν σε βιομηχανίες της Αμερικής και εξάγονται έξω, δηλαδή είναι λεφτά που έπεσαν στην αγορά της Αμερικής και εξάγονται σίδερα, όπλα και ό,τι άλλο. Άρα δεν είναι αιμορραγία της αμερικανικής οικονομίας και επίσης αν έδωσαν οι ΗΠΑ 50 δισεκατομμύρια υπό τη μορφή βοήθειας ή πιθανόν και δανείου, έχουν κερδίσει από αυτόν τον πόλεμο, μπορεί να έχουν κερδίσει και $1 δισεκατομμύριο δολάρια. Αυθαίρετο είναι το νούμερο, εννοώ είτε από, τα υπερτυπημένο LNG που πουλιέται στις ευρωπαϊκές χώρες, είτε και τα οπλικά συστήματα που πουλάνε γενικώς σε όλο τον κόσμο. Αυτά λοιπόν και με την Ουκρανία. Για να πάμε στο τρίτο θέμα, που είναι η ένταση που παρατηρείται πλέον, θα έλεγα, σε στρατηγικό επίπεδο. Καταρχάς έχουμε δήλωση από τον ίδιο τον Πούτιν, ο οποίος λέει ότι εάν στείλετε εσείς βλήματα, αντιαρματικά διατηρητικά βλήματα απεμπλουτισμένου ουρανίου, που θα τα ρίχνουν πρώτη του ανακοίνωση στη Βρετανία, τα Challenger 2, θα στείλω και εγώ τέτοια βλήματα που έχω πολλά στα δικά μου άρματα. Άρα εδώ έχουμε μία ανάλογη αντίδραση της Ρωσίας. Όμως υπάρχει και μια άλλη κλιμάκωση, η οποία τη θεωρώ ότι είναι πολύ σοβαρή. Η Ρωσία ανακοίνωσε ότι θα στείλει τακτικά πυρηνικά όπλα στην Λευκορωσία και είναι μια κίνηση, η απάντηση θα έλεγα σε κινήσεις που γίνονται κατά της Λευκορωσίας, θέλουν ξανά να την οδηγήσουν σε αποσταθεροποίηση, αλλά και απαντά ο Πούτιν, λέει ότι να μην θεωρείται πρόκληση ή μια κίνηση που οδηγεί σε κλιμάκωση της έντασης από πλευράς μας, διότι αυτήν την πρακτική τη χρησιμοποιούν οι ΗΠΑ εδώ και δεκαετίες στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Δεν παραβιάζουμε, λέει, την New Start εμείς, από την οποία την έχουμε παγώσει τη συμμετοχή μας. Κάνουμε ό,τι έκαναν οι Αμερικανοί εδώ και δεκαετίες, αφού έχουν στείλει τακτικά πυρηνικά όπλα σε χώρες της Ευρώπης και μάλιστα και στην Πολωνία, είπε ο Πούτιν. Δεν γνωρίζω αν έστειλαν στην Πολωνία, ξέρω ότι είχαν στην Γερμανία. Αλλά
δικαιολογεί την αποστολή των πυρηνικών με αυτόν τον τρόπο. Έχουμε δήλωση από το ΝΑΤΟ και από τις ΗΠΑ για αυτό το θέμα, και η Ευρωπαϊκή Ένωση λέει ότι θα επιβάλλει στην Λευκορωσία κυρώσεις για το ότι δέχεται στο έδαφος της τακτικά πυρηνικά όπλα από τη Ρωσία. Επίσης υπάρχει μια άλλη κίνηση από πλευράς της Ρωσίας. Ακούστε, έχουμε πει ότι η ίδρυση του ΝΑΤΟ αμέσως μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο έγινε από τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Γιατί? Διότι στη διάρκεια του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου βρέθηκε αντιμέτωπη με απειλές οι οποίες προέρχονταν από τον Ατλαντικό ωκεανό. Δηλαδή τα γερμανικά πλοία και υποβρύχια ήταν σε θέση να διασχίσουν τον Ειρηνικό ωκεανό και να χτυπήσουν τις ΗΠΑ. Έτσι ιδρύθηκε το Βορειοατλαντικό Σύμφωνο, Βόρειο Ατλαντικό, που σημαίνει ΗΠΑ, Καναδάς και οι χώρες που βρίσκονται στην ανατολική πλευρά του Ατλαντικού, δηλαδή η Βρετανία, Γαλλία, όλες οι χώρες που και όσες τελικά μπήκαν στο ΝΑΤΟ. Άρα για ποιο λόγο ιδρύθηκε το ΝΑΤΟ? Το ΝΑΤΟ δεν ιδρύθηκε για να προστατέψει τις χώρες της Ευρώπης από κάποια απειλή που έρχεται από τη Δύση, από το Δυτικό Ατλαντικό ωκεανό. Ιδρύθηκε για να προστατέψει τις ΗΠΑ, προκειμένου και τον Καναδά. Φυσικά υπάρχει και το σχετικό άρθρο 5 που λέει ότι εάν απειληθεί κάποια χώρα του ΝΑΤΟ, οφείλουν οι ΗΠΑ που είναι υπερδύναμοι να την υποστηρίξουν. Άρα έχουν ασφάλεια και προστασία και οι χώρες μέλη του ΝΑΤΟ, αλλά η γενεσιουργός αιτία του ΝΑΤΟ είναι για να προστατευτούν οι ΗΠΑ από απειλή που θα προέρχεται από τον Ατλαντικό. Πώς ξεπερνούν το ΝΑΤΟ οι Ρώσοι τώρα? Με πυρηνοκίνητα υποβρύχια, τα οποία φέρουν και πυρηνικές κεφαλές, αλλά έχουν και δυνατότητες να εξαπολύσουν και μη επανδρομένα πυρηνικά υποβρύχια. Τέτοια υποβρύχια λοιπόν το τελευταίο διάστημα υπάρχουν στις ακτές των ΗΠΑ, πλέον στις ακτές των ΗΠΑ. Είναι ένα μήνυμα που δίνει η Ρωσία ότι αυτό που είπε ο Μετβέντεφ το εννοεί. Και τι είπε ο Μετβέντεφ, να το ξαναπούμε? Επαναλαμβάνω, μιλούμε και αναφέρουμε τι έχει πει η μία και η άλλη πλευρά για να ξέρουμε και τον τρόπο σκέψης και τις προθέσεις. Είπε ο Μετβέντεφ, δεν είναι σωστό να λέμε ότι η Αμερική έχει τον καλύτερο στρατό, τον ισχυρότερο στρατό και μετά τον έχει η Ρωσία. Για τον εξής λόγο: εάν συγκρουστούν αυτές οι δύο δυνάμεις, δεν θα υπάρχει νικητής. Θα καεί το σύμπαν. Άρα υπό ποια έννοια ο ένας στρατός είναι ισχυρότερος από τον άλλο? Υπάρχει η απάντηση φυσικά, μιλάμε για στρατό, για τακτικά στρατεύματα, όχι πυρηνικά. Από πλευράς τακτικών στρατευμάτων, πρώτη δύναμη είναι η Αμερική, δεύτερη η Ρωσία. Όμως αυτός λέει δεν υπάρχουν τέτοια πράγματα, πάμε όλα μαζί τα βλέπουμε. Άρα για να στέλνει η Ρωσία τα πυρηνικά υποβρύχια στις ΗΠΑ, παραπέμπει σε αυτό που είπε ο Μετβέντεφ, ότι κοίταξε, η σύγκρουση θα καταλήξει εκεί, και αν καταλήξει εκεί θα καταστραφείτε εσείς, θα καταστραφούμε και εμείς. Αυτή είναι η λογική. Δεν υπάρχει λογική, εδώ είναι μια τρέλα φυσικά. Εκεί οδηγήθηκε ο κόσμος δυστυχώς, να κινδυνεύει, να καταστροφεί η ανθρωπότητα και να σωθούν όσοι έχουν τρύπες βαθιά μέσα στη γη και αποθέματα για μήνες ή και για χρόνια ίσως. Και πού να βρεις αέρα καθαρό να αναπνεύσεις, πού να βρεις νερό καθαρό να πιείς, πού. Πάνε να καταστρέψουν τον κόσμο. Αυτή είναι μια σκέτη τρέλα, εκεί κατάντησε η ανθρωπότητα. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα. Ακούστε, γίνεται πολύς λόγος για την προσέγγιση της Κίνας με την Ρωσία. Επειδή προχθές αναφέρθηκα στην ενέργεια του Xi Jinping να στείλει για τον Νευρόζ στις 21 Μαρτίου στις 5 χώρες της Κεντρικής Ασίας, Τουρκμενιστάν, Ουσβεκιστάν, Καζακστάν, Κυργιζία και Τατζικιστάν, να στείλει τηλεγράφημα με το οποίο του συγχαίρει για την γιορτή του Νευρόζ. Είπαμε το Νευρόζ είναι η γιορτή του νέου έτος για τους λαούς οι οποίοι κάποτε πίστευαν στο Ζωροαστρισμό. Τώρα είναι μουσουλμάνοι, αλλά
Παρ' όλα αυτά ως παράδοση τιμούν αυτή την ημέρα, τη γιορτάζουν αυτή τη μέρα και παράλληλα ο Τζίνπινγκ τους καλούσε, τους 5 ηγέτες, σε αυτούς έστειλε την επιστολή, τους καλούσε το Μάιο στην Κίνα για την πρώτη σύνοδο κορυφής Κίνας, στο Πεκίνο τους καλούσε, Κίνας Κεντρικής Ασίας, των χωρών της Κεντρικής Ασίας. Οι 4 χώρες απάντησαν, μόνο το Τουρκμενιστάν, το οποίο έχει μια ιδιαίτερη, είναι η χώρα που έχει πολύ μεγάλα αποθέματα φυσικού αερίου, έχει πλούτο και είναι η πιο ισοστρεφής χώρα από όλες τις χώρες της πρώην Σοβιετικής Ένωσης. Είπα λοιπόν ότι αυτό ήταν και μια κίνηση, διπλωματική απρέπεια εγώ τη χαρακτήρισα, αλλά και ήταν και μια προβολή ισχύως. Είμαι στη Μόσχα και την ίδια στιγμή καλώ τη δικιά σου, της Ρωσίας εννοώ, πίσω αυλή να έρθει στο Πεκίνο. Και αυτοί λένε ναι. Αυτό κάποιοι μου είπαν, τι είναι αυτά που λες, που το στηρίζεις αυτό. Εντάξει, εκτιμήσεις κάνουμε. Δεν ήμουν εκεί. Που ξέρεις, λέει, ότι δεν έγινε συνεννόηση με τη Ρωσία. Ήρθε λοιπόν και ένας διπλωμάτης από τη Γερμανία, που είναι εκεί στη Σύνοδο Ασφάλειας του Μονάχου, και είπε πολύ χειρότερα από αυτά που έχω πει εγώ, ότι είναι η Ρωσία καταντάει τον καρσόνι της Κίνας μετά από αυτό, κρίνοντας αυτό. Εν πάση περιπτώσει, όταν διαφωνείτε με μία εκτίμηση, βάλτε τη δικιά σας. Δεν χρειάζεται τώρα, δεν γίνεται εδώ σκόπιμα να προσβάλλουμε κάποιον. Εκτιμήσεις κάνουμε, μπορεί να είναι και λανθασμένες. Κάντε τις δικές σας χωρίς να χαρακτηρίζετε τις εκτιμήσεις των άλλων και τους άλλους προσωπικά, έτσι. Να δούμε όμως τι λέει ο Πούτιν για αυτή τη συμφωνία, γιατί πραγματικά αυτή η συμφωνία έχει, ενώ η προσέγγιση Ρωσίας-Κίνας έχει ανησυχήσει τους πάντες. Είναι το επόμενο θέμα μας, αλλά δούμε τώρα τι λέει ο Πούτιν για αυτό το θέμα. Λοιπόν, η ιδέα της δημιουργίας ενός παγκόσμιου ΝΑΤΟ με τη συμμετοχή χωρών Ασίας Ειρηνικού μοιάζει με την στρατιωτική συμμαχία των δυνάμεων του άξονα του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, δήλωσε ο Πούτιν. Σκληρή επίθεση. Με ιστορικές αναφορές εξαπέλυσε ο Ρώσος πρόεδρος Βλαντιμίρ Πούτιν στη ΣΥΠΑ, κάνοντας λόγο για τη δημιουργία μιας επιθετικής συμμαχίας που θα εκτείνεται σε ολόκληρο τον κόσμο. Η ιδέα της δημιουργίας ενός παγκόσμιου ΝΑΤΟ με τη συμμετοχή χωρών Ασίας και Ειρηνικού μοιάζει με τη στρατιωτική συμμαχία των δυνάμεων του άξονα του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, δήλωσε ο Πούτιν σε συνέντευξη στον τηλεοπτικό σταθμό Ρώσια 24. Σημείωσε ότι η νέα στρατηγική αντίληψη της Βορειοατλαντικής Συμμαχίας σχεδιάζει να αναπτύξει σχέσεις με χώρες Ασίας Ειρηνικού και σκοπεύει να δημιουργήσει ένα παγκόσμιο ΝΑΤΟ. Τι κάνουν οι ΗΠΑ? Δημιουργούν όλο και περισσότερες συμμαχίες και αυτό δίνει τη βάση στους δυτικούς αναλυτές να πούν απλώς ότι η Δύση χτίζει νέους άξονες. Είναι δυτικοί αναλυτές, όχι εμείς που λένε ότι η Δύση αρχίζει να χτίζει ένα νέο άξονα παρόμοια με αυτόν που δημιούργησαν τη δεκαετία του 1930 τα φασιστικά καθεστώτα στη Γερμανία, την Ιταλία και την μιλιταριστική Ιαπωνία, τόνισε ο Ρώσος πρόεδρος. Για τον πόλεμο στην Ουκρανία κατηγόρησε τη Δύση ότι προμηθεύει με όπλα την Ουκρανία κρυφά, αλλά τα ρωσικά στρατεύματα προσπαθούν να τα καταστρέψουν, ενώ τη στιγμή που τα όπλα αυτά παραδίδονται στους Ουκρανούς. Ο στρατός μας καταφέρει να κάνει κάτι, αλλά όχι όλα. Μεταφέρονται κρυφά, τη νύχτα. Αλλά ό,τι καταφέρουν να πάρουν, το παίρνουν. Τα όπλα που στέλνει η Δύση στην Ουκρανία αποτελούν απειλή για τη Ρωσία, συνέχισε, υπογραμμίζοντας πως αυτό είναι πολύ σημαντικό. Η Ρωσία και η Κίνα αναπτύσσουν μια ισχυρή συνεργασία, συμπεριλαμβανομένης της στρατιωτικής, αλλά αυτή δεν είναι στρατιωτική συμμαχία, υπογράμμισε ο Πούτιν, θέλοντας να δείξει ότι αυτός δεν κάνει στρατιωτική συμμαχία, όπως κάνει η Αμερική τους άξονες, ότι εμείς δεν είμαστε άξονας, θέλει να πει. Αυτό είναι απολύτως αναλυθές, τόνισε όταν ρωτήθηκε αν η συνεργασία της Μόσχας και Πεκίνου αποτελεί απειλή για τη Δύση. Δεν δημιουργούμε καμία στρατιωτική συμμαχία με την Κίνα. Ναι, συνεργαζόμαστε και στον δρόμο της στρατιωτικής τεχνικής συνεργασίας. Δεν το κρύβουμε, αλλά αυτό είναι διαφανές, δεν υπάρχει τίποτα μυστικό εκεί. Παρεμπιπτόντως, όχι μόνο με την Κίνα, αλλά και με άλλες χώρες. Συνεχίζουμε ακόμα και τώρα, παρά τον πόλεμο που βρίσκεται σε εξέλιξη στον Ντομπά, στη Ζαπορόζια και στη Χερσόνα. Συνεχίζουμε, είναι όλα διαφανή, αλλά δεν είναι μία στρατιωτική συμμαχία όλα αυτά.
Όσον αφορά τους Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, εδώ λέει κάποια πολύ σημαντικά πράγματα. Αυτά που σας είπα, εγώ δεν είμαι οικονομολόγος και δεν μιλώ για πράγματα που δεν ξέρω. Πιθανόν να διαβάζω άρθρα ανθρώπων που δικαιούνται να ξέρουν. Διαβάζω όμως για το θέμα της μονοκρατορίας του δολαρίου, η οποία κλονίζεται. Εδώ μας λέει κάποια πράγματα, για να δούμε τι λέει. Πραγματικά νομίζω ότι είναι και... Τώρα αν μιλάω λίγο περίεργα, έχω και μια καραμέλα στο στόμα για το λαιμό, οπότε ζητώ την κατανόησή σας γι' αυτό, έτσι. Οι ΗΠΑ κάνουν ζημιά στον εαυτό τους περιορίζοντας τη χρήση του δολαρίου για περιστασιακούς λόγους και για ορισμένες χώρες μέσω των κυρώσεων. Δηλαδή λέει, αυτοπυροβολούνται όταν δεν μας επιτρέπουν να κάνουμε συναλλαγές με δολάριο, γιατί πάμε στο Γουάν. Έτσι, αυτό λέει παρακάτω. Πριονίζουν το κλαδί στο οποίο κάθονται, το έχω επαναλάβει, περιορίζοντας τη χρήση του δολαρίου με βάση στιγμιαίες περιστασιακές εκτιμήσεις πολιτικής φύσεως. Βλάπτουν τον εαυτό τους και θα μπορούσαμε να προσθέσουμε ακόμη, αυτοπυροβολούν τα πόδια τους. Σύμφωνα με τον πρόεδρο της Ρωσίας, οι ισχυρισμοί των ΗΠΑ ότι η Ρωσία πλήττει το δολάριο δεν είναι αληθινοί. Θα χρησιμοποιούσαμε το δολάριο, αλλά δεν μας το επιτρέπουν. Πώς μπορούμε να κάνουμε πληρωμές σε ένα νόμισμα, αφού δεν μας επιτρέπουν με το δολάριο, κάνουμε πληρωμές σε ένα νόμισμα που είναι αποδεκτό από τους εταίρους μας. Το Yuan είναι ένα από αυτά τα νομίσματα, επειδή ειδικά χρησιμοποιείται από το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Είπε επίσης ότι είναι αναξιόπιστα η Δύση γιατί πάγωσε τις καταθέσεις μας και τα αποθέματα χρυσού που έχουμε στη Δύση, και είπε ότι οι εταίροι της Ρωσίας είναι πρόθυμοι να συμφωνήσουν για πληρωμές σε Γουάν. Γνωρίζετε ότι οι χώρες παραγωγής πετρελαίου της Μέσης Ανατολής έχουν ανακοινώσει ότι θέλουν να χρησιμοποιήσουν το Γουάν για διακανονισμούς. Θα το επεκτείνουμε σταδιακά και θα διευρύνουμε τη χρήση των αξιόπιστων νομισμάτων, είπε, αφού δεν μας επιτρέπουν σε δολάρια. Ο πρόεδρος της Ρωσίας δήλωσε ότι το δολάριο έχει ορισμένα πλεονεκτήματα σε σύγκριση με τους περιορισμούς σε άλλα νομίσματα. Ωστόσο, κάθε χώρα είναι αποφασισμένη να ενισχύσει το εθνικό της νόμισμα και όλες οι άλλες θα προσπαθήσουν να το κάνουν. Επομένως, αναμφίβολα είναι μεγάλο λάθος των αρχών των ΗΠΑ που περιορίζουν τους διακανονισμούς σε δολάρια σε όλο τον κόσμο για χώρες που δεν τους αρέσουν για κάποιο λόγο. Τώρα, δηλαδή, συγγνώμη, ο Πούτιν τι δίνει, ιδέες στους Αμερικανούς για να βελτιώσουν τον εαυτό τους. Δεν σαν να τους δίνει οδηγίες να αποφύγουν τις κακοτοπιές, να μην κάνουν κακό στο δολάριο. Δεν το καταλαβαίνω αυτό. Εκτός και αν είναι πρόβλημα η καιρός σε δολάριο και τα λέει αυτά για να τους πείσει. Δεν έχει νόημα για Ρώσους ειδικούς να συμμετάχουν στην έρευνα για το Nord Stream. Τέλος πάντων, το υπόλοιπο κομμάτι μιλάει για το Nord Stream. Εγώ σας το έχω ξαναπεί. Κατά την άποψή μου είναι σημαντικό θέμα ο Nord Stream. Ότι αν οι Ρώσοι βρουν εμπλοκή ξένων, εννοώ αποδείξεις, εκεί θα το χρησιμοποιήσουν πολιτικά και διπλωματικά, αλλά υπάρχει πιθανότητα να κάνουν και κάτι ανάλογο, έτσι. Λοιπόν, το επόμενο θέμα είναι σχετικό πάλι. Κίνα. Τώρα εντάξει, δεν κομίζουμε γλάφκανες στα Αθήνας. Η Κίνα πολιτικοδιπλωματικά έχει αναβαθμιστεί, το ξέρουν όλοι. Και αναβαθμίστηκε έναντι και της Ρωσίας, το αναφέραμε πριν από λίγο, αλλά αναβαθμίστηκε και από τη συμμαχία με την Ρωσία. Άλλο να αντιμετωπίζεις μόνη της την Κίνα, άλλο να καλείς να την αντιμετωπίσεις όταν είναι σε μια τέτοιου είδους συμμαχία με την Ρωσία. Γι' αυτό βλέπουμε ότι όλοι τρέχουν τώρα στο Πεκίνο. Ήταν να πάει ο Λούλα, υπόψη είναι ότι η Βραζιλία είναι μια χώρα, δεν είναι μια μελιτέα ποσότητα. Πάνω από 200 εκατομμύρια πληθυσμό, ΑΕΠ νομίζω 1,6 τρισεκατομμύρια, με βιομηχανία, αεροπορική βιομηχανία, παράγει αεροπλάνα, παράγει αυτοκίνητα, έχει πετρέλαια, πετρομπράς αν δεν κάνω λάθος. Είναι μια πολύ πλούσια χώρα. Ανήκει στους BRICS. Ο Λούλα θα πήγαινε στο Πεκίνο αμέσως μετά την εκλογή του, αρρώστησε, σαν και εμένα μάλλον, και ανέβαλε το ταξίδι του, μόλις γίνει καλά θα πάει. Άρα τρέχει εκεί ο Λούλα. Τρέχει εκεί ο Σάντζεθ της Ισπανίας, ο οποίος θα αναλάβει η χώρα του την Προεδρία της Ευρωπαϊκής Ένωσης το επόμενο εξάμηνο.
τρέχει η Φόντερ Λάιν, τρέχει ο Μακρόν. Τι γίνεται εκεί πέρα? Ο Σάντσεφ μάλιστα δήλωσε πρέπει να δούμε και για την ειρήνη στην Ουκρανία. Άρα ασφαλώς δεν είναι μία δύναμη χωρίς προβλήματα και χωρίς αδυναμία η Κίνα. Και ασφαλώς οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής μπορούν να οδηγήσουν σε κατάρρευση την οικονομία της. Ασφαλώς, αφού η οικονομία της Κίνας και της Αμερικής μαζί πήγαινε τα τελευταία χρόνια. Και μπορεί να πληγεί και η οικονομία των ΗΠΑ της Αμερικής, αλλά άλλες οι αντοχές και η διάρθρωση της αμερικανικής οικονομίας και άλλες της Κίνας. Η Κίνα μπορεί να πάθει κατάρρευση. Ασφαλώς όλα αυτά συμβαίνουν, αλλά ακριβώς επειδή φοβάται ο Γιάννης το Θεριό και το Θεριό το Γιάννη, γι' αυτό δεν πηγαίνουμε σε τέτοιου είδους σύγκριση, αλλά σε κάθε περίπτωση βλέπουμε ότι η Κίνα πλέον γίνεται ένας παγκόσμιος πόλος πολιτικού, γεωπολιτικού ενδιαφέροντος, εξού και όλα αυτά. Μάλιστα είδα ότι η Ονδούρα, η οποία είχε διπλωματικές σχέσεις, δεν ξέρω σε τι επίπεδο, αν είχε αναγνωρίσει την Ταϊβάν, μάλλον δεν την είχε αναγνωρίσει, μάλλον είχε σχέσεις με διπλωματική αντιπροσωπεία ή κάποιο γραφείο με την Ταϊβάν. Πάντως τι έκανε η Ονδούρα, και δεν είναι τυχαίο που το κάνει τώρα, αποκαθιστά τις διπλωματικές σχέσεις με την Κίνα και κόβει με την Ταϊβάν. Άρα η Κίνα είναι ο νέος ανατέλλον αστέρας στον κόσμο, και θεωρώ ότι αυτό το θέμα θα απασχολήσει και την Ελλάδα, δεδομένου ότι είναι γνωστό ότι η Ελλάδα δέχεται πιέσεις. Εξ όσων γνωρίζω δέχτηκε πιέσεις και για το λιμάνι του Πειραιά, γιατί το δώσαμε στους Κινέζους. Εντάξει, να σας πω κάτι. Γιατί δεν δώσατε, όσοι παραπονείστε στην Ελλάδα και μας ασκείτε κριτική, όταν έγινε η ιδιωτικοποίηση ήταν ανοιχτή? Γιατί δεν δώσατε παραπάνω από τους Κινέζους να το πάρετε? Δηλαδή τι να κάνουμε εδώ? Επίσης υπήρχε και άλλες πιέσεις για θέματα τεχνολογικής συνεργασίας στις τηλεπικοινωνίες, και εκεί υποχώρησε η Ελλάδα. Δεν πάση περιπτώσει, η Ελλάδα πρέπει να είναι έτοιμη. Γιατί πέραν του λιμανιού η Ελλάδα είναι μια παγκόσμια ναυτιλιακή δύναμη. Εκ των πραγμάτων έχουμε και θα έχουμε σχέσεις με την Κίνα. Πρέπει λοιπόν η Ελλάδα να έχει έτοιμη την πολιτική της. Εάν γίνει αυτό που είπε πριν από λίγο ο Πούτιν, άξονας, και κάποια στιγμή κινηθούμε όλοι νατοϊκοί, το παγκόσμιο ΝΑΤΟ εναντίον της Κίνας, πρέπει να είμαστε έτοιμοι από τώρα να δούμε πώς θα διαχειριστούμε τα πράγματα. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα. Το επόμενο θέμα είναι η επίσκεψη του Χριστοδουλίδη στην Ευρώπη. Είπαμε ότι ο Χριστοδουλίδης έκανε δύο βασικά πράγματα στο προεκλογικό του πρόγραμμα. Είπε, εγώ θέλω να αλλάξω την παραμετροποίηση του Κυπριακού, των προσπαθειών επίλυσης του Κυπριακού. Μέχρι τώρα είναι, όπως τα κάναμε δηλαδή, Ελλάδα, Αγγλία, Τουρκία και ΟΗΕ. Δηλαδή 3 εγκύτριες δυνάμεις και ΟΗΕ. Τώρα λέει να βάλει και την Ευρωπαϊκή Ένωση. Δεν έχει αποκαλυφθεί ακόμα το πώς θα θέλει να το κάνει ο Χριστοδουλίδης. Θα δούμε λίγο ένα κείμενο παρακάτω που είναι ένα κείμενο απολογισμού της επίσκεψής του στις Βρυξέλλες. Έχει κάποιες ιδέες. Είπαμε δύο πράγματα. Το ένα είναι το δόγμα του ενιαίου αμυντικού χώρου, για το οποίο θα δούμε στο επόμενο διάστημα τι. Και το άλλο είναι αυτό με την Ευρώπη. Να δούμε τι έκανε. Πάντως η πρώτη καρπή από αυτήν την επίσκεψη, την πρώτη απόπειρα εφαρμογής αυτού του νέου δόγματος, ήταν η δηλώση της Προέδρου του Ευρωκοινοβουλίου του Μέτσολα, οι οποίες ήταν κεραυνός. Είπε δηλαδή δεν είναι ακροτηριασμένη η Κύπρος, η Ευρώπη είναι ακροτηριασμένη. Ταύτισε την Κύπρο με την Ευρώπη, σωστά αυτό είναι, απλά εμείς το ξεχάσαμε μάλλον αυτό. Για να δούμε λοιπόν τι λέει ο απολογισμός της επίσκεψης Χριστοδουλίδη στην Ευρώπη. Θετικά αποτιμάται από το Προεδρικό Μέγαρο στην Κύπρο το πρώτο ταξίδι Χριστοδουλίδη στις Βρυξέλλες, όπου το επίκεντρο των συναντήσεων με Ευρωπαίους ηγέτες και αξιωματούχους ήταν η παρουσίαση της πρότασής του για ενεργότερη εμπλοκή της Ευρωπαϊκής Ένωσης στο Κυπριακό. Τώρα ο Χριστοδουλίδης
η προσοχή όλων στρέφονται στην κίνηση του Χριστοδουλίδη να συγκαλέσει το Εθνικό Συμβούλιο στην Κύπρο παρόλα τα προβλήματα, και εκεί υπάρχουν προβλήματα, αλλά υπάρχει το Εθνικό Συμβούλιο και ο Χριστοδουλίδης μετά από αυτό που έκανε στις Βρυξέλλες θα ενημερώσει όλα τα κόμματα, να τα ακούνε εδώ στην Αθήνα, θα ενημερώσει όλα τα κόμματα για τα βήματα που έκανε και για αυτά που σκέφτεται να κάνει. Λοιπόν, όμως σε αυτήν την ενημέρωση που σκέφτεται να κάνει ο Χριστοδουλίδης αναμένονται οι αντιδράσεις των κομμάτων. Αφενός με το ΑΚΕΛ, το οποίο θέλει άλλα πράγματα, αλλά αφετέρου και των κομμάτων που στήριξαν τον Χριστοδουλίδη. Ένα τουλάχιστον η ΕΔΕΚ είναι εναντίον της διζωνικής δικοινοτικής. Το ΔΙΚΟ λέει ότι είναι ξεπερασμένο το Κραν Μοντανά, διότι ο Χριστοδουλίδης λέει ότι η νέα προσπάθεια επίλυσης του Κυπριακού θα ξεκινήσει από εκεί που σταμάτησε το Κραν Μοντανά. Και εκεί υπάρχουν αντιδράσεις. Ο Χριστοδουλίδης φαίνεται να είναι ικανοποιημένος από αποτελέσματα της πρώτης απόπειρας εφαρμογής αυτού του σχεδίου και είπε ότι η πρότασή του για ενεργότερη εμπλοκή της Ευρωπαϊκής Ένωσης στο Κυπριακό από αξιωματούχους και ηγέτες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, οι οποίοι χαιρετίζουν την πρωτοβουλία όπως δήλωσε. Δήλωσε ότι η αποδοχή είναι ευχαριστημένος από την αποδοχή και πολλοί χαιρετίζουν την πρωτοβουλία Χριστοδουλίδη. Λοιπόν, ο Χριστοδουλίδης παρουσίασε αρχικά στους προέδρους των ευρωπαϊκών θεσμών στη βάση ανεπίσημου εγγράφου, δηλαδή τους έδωσε χαρτί, με συγκεκριμένο, όπως είπε, τρόπο και όχι θεωρητικά την πρότασή του. Χαρτί τους έδωσε. Το ίδιο έπραξε και στις συζητήσεις που είχε με Μακρόν, Σόλτς, Κρίστενσον της Σουηδίας, αλλά και στους ηγέτες του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος. Όπως ανέφεραν πηγές του Προεδρικού στην σημερινή της Κυριακής, στο διάστημα που ακολουθεί και μέχρι τις εκλογές στην Τουρκία που θα γίνουν 14 Μαΐου, δεν αναμένονται εξελίξεις. Ωστόσο, σε σχεδόν καθημερινό επίπεδο θα γίνονται επαφές με αξιωματούχους και ηγέτες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τόσο σε επίπεδο Προέδρου Δημοκρατίας, όσο και σε επίπεδο συνεργατών για την κατεύθυνση υλοποίησης της πρότασης. Πάντως, παρά την όποια κινητικότητα που αφορά την πρόταση του Προέδρου της Δημοκρατίας να εμπλέξει την Ευρωπαϊκή Ένωση ενεργότερα στο Κυπριακό, πολλές συγκεκριμένες πτυχές που αφορούν το περιεχόμενο και τις στοχεύσεις της πρότασης παραμένουν αδιευκρίνιστες. Στο Euronews είπε ο Χριστοδουλίδης, πρώτον, ότι στηρίζεται σε δύο διαδοχικές πτυχές η πρόταση του. Πρώτον, να πετύχει το σπάσιμο του αδιεξόδου και να επαναρχίσουν οι συνομιλίες. Δηλαδή να δώσουν κάποια κίνητρα στην Τουρκία. Εντάξει, αυτό λέγεται με άλλα λόγια, φέξε μου και γλίστρισα. Δηλαδή η Τουρκία κατέχει την Κύπρο, έχει 40.000 στρατό εκεί, έχει πληρώσει δισεκατομμύρια για να τους διατηρήσει και να διατηρήσει τα κατεχόμενα και λέει τώρα δώστε τους, λέει ο Χριστοδουλίδης από ό,τι διάβασα και αλλού, να τους δώσουμε, λέει, την Τελωνειακή Ένωση να τη διευρύνουμε, να τους δώσουμε, λέει, και κίνητρα άλλα λεφτά και έτσι να πιστούν οι Τούρκοι σε να ανοίξουν τα λιμάνια και της Κύπρου και το λιμάνι της Αμοχώστου να λειτουργήσει υπό την... Ποιος θα πιστεύει αυτά, αλήθεια? Δεν μπορώ να καταλάβω. Τέλος πάντων. Το δεύτερο, αφού επαναρχίσουν οι συνομιλίες, να εφαρμοστεί η τεχνοκρατική υποστήριξη της Ευρωπαϊκής Ένωσης στη διάρκεια των συνομιλιών. Εδώ έχει ενδιαφέρον. Τι θα πει τεχνοκρατική? Η υποστήριξη αυτή θα γίνεται από μια πολιτική προσωπικότητα που θα έχει ρόλο ειδικού αντιπροσώπου του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου ή από ομάδα τεχνοκρατών. Αυτό είναι σωστό. Να βάλει έναν αντιπρόσωπο, όπως βάζει ο ΙΕ, να βάλει και η Ευρωπαϊκή Ένωση. Μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Διεθνής οργανισμός είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση. Γιατί να μην... Αυτό είναι σωστό. Το άλλο πάντως... Λοιπόν, άρα είπαμε θα πάει στο Εθνικό Συμβούλιο. Περιμένουμε να δούμε τι θα πει το ΑΚΕΛ εκεί, τι θα πει η ΕΔΕΚ. Επίσης θα αναμένονται θα τους ενημερώσει και τα δύο ταξίδια, τα πρώτα ταξίδια που θα κάνει με εξαίρεση στην Ελλάδα ο Χριστοδουλίδης. Το πρώτο δεκαήμινο του Απριλίου θα πάει στην Αίγυπτο και στο Ισραήλ. Και εκεί θα συζητήσει για το θέμα της συνεργασίας με τις δύο αυτές χώρες. Είναι σημαντικό ζήτημα, πιστεύω. Μακάρι να πετύχει ο άνθρωπος. Πάμε στο επόμενο θέμα που είναι, είδα μια φωτογραφία, έγιναν δεκτοί στην Γαλλική Γερουσία δύο στρατιωτικοί διοικητές
των Κούρδων της Συρίας, της βορειοανατολικής Συρίας, από τη Γερουσία και τους έδωσαν και μετάλλια, τους βράβευσαν πάντως. Που δείχνει ότι η Γαλλία έχει μια πολιτική για το κουρδικό. Να θυμίσουμε εδώ για τους νέους που μας ακούνε, ότι από τις χώρες της Ευρώπης η μοναδική χώρα που είχε μια προχωρημένη πολιτική για το κουρδικό ήταν πάντα η Γαλλία. Από την εποχή του Φρανσουά Μιτεράν, οπότε η Ντανέλ Μιτεράν, η γυναίκα του Μιτεράν, ήταν αυτή που υποστήριζε τους Κούρδους κυρίως στο θέμα των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και όντως έχει μια ξεχωριστή θέση στην καρδιά όλων των Κούρδων. Νομίζω έχουν και δρόμους στο νότιο Κουρδιστάν, εκεί στη βόρειο Ιράκ, που είναι στο όνομα της Μιτεράν. Η Γαλλία λοιπόν συνεχίζει αυτή την παράδοση, παρότι κάποιοι εισαγγελείς και κάποιες υπηρεσίες αντιτρομοκρατίας εκεί παίζουν βρώμικα παιχνίδια, και αναφέρομαι στη δολοφονία των 3 κοριτσιών και στην πρόσφατη δολοφονία που έγινε πάλι εκεί. Κάτι σάπιο υπάρχει εκεί πέρα. Εν πάση περιπτώσει, φαίνεται λοιπόν ότι το θέμα της Συρίας είναι στο προσκήνιο. Είπαμε προχθές μάλλον, γιατί χθες είχαμε αργία, είπαμε ότι είχε γίνει μια επίθεση με ντρόν από πολιτοφυλακές του Ιράν που εδρεύουν στη Συρία, θα δείτε παρακάτω τι λένε οι Ιρανοί, εναντίον στόχων αμερικανικών, στη Χασάκα αν δεν κάνω λάθος, σε αρκετό βάθος, που σημαίνει ότι και εκεί τα μη επανδρομένα αεροσκάφη κάνουν δουλειά. 100-150 χιλιόμετρα, 200 χιλιόμετρα μέσα βαράνε. Και σκοτώθηκε ένας Αμερικανός υπεργολάβος και τραυματίστηκαν άλλα 3 άτομα. Δεν ξέρω τι εθνικότητας είναι. Μετά από αυτό, οι Αμερικανοί έκαναν αεροπορικές επιθέσεις και κτύπησαν στόχους ιρανικούς και στην Τερεζόρ και στην Αλ-Μπουκαμάλ. Αλ-Μπουκαμάλ είναι μια πόλη προπύργιο εκεί της αντίστασης και εναντίον του Άσαντ και εναντίον των Αμερικανών. Είναι μια σκληρή αραβική πόλη, βρίσκεται στα σύνορα με το Ιράκ, εκεί που ο Εφράτης μπαίνει μέσα στην επικράτεια του Ιράκ, στη συριακή πλευρά. Παρότι είναι Σουνίτες αυτοί και στην Τερεζόρ είναι Σουνίτες, εκεί έχει ισχυρή παρουσία οι πολιτοφύλακες του Ιράν και χτύπησαν οι Αμερικανοί με αεροπλάνα στόχους. Είχε πολλούς νεκρούς, νομίζω για 8 νεκρούς, τους προκάλεσαν μεγάλες ζημιές. Είχαμε δήλωση από το Συριακό Υπουργείο Εξωτερικών που είπε θα μπει τέλος στην αμερικανική κατοχή στα εδάφη της Συρίας. Έδειξαν μια αποφασιστικότητα εναντίον των Αμερικανών. Και είδαμε και δηλώσεις από πλευράς του Υπουργού Άμυνας του Ιράν, ο οποίος είπε εμείς, λέει, βρισκόμαστε στο Ιράν κατόπιν πρόσκλησης και σε συμφωνία με την κυβέρνηση της Δαμασκού. Είμαστε νόμιμα εκεί και αφού μας χτυπάτε εμείς θα απαντήσουμε. Δηλαδή βλέπουμε μια κλιμάκωση της έντασης, που ήδη υπάρχει ένταση εδώ και χρόνια μεταξύ Ιράν και ΗΠΑ της Αμερικής. Τώρα βλέπουμε ότι στο έδαφος εκεί, στο πεδίο στη Συρία, πιθανόν να έχουμε μια πολύ μεγάλη κλιμάκωση. Να πούμε εδώ, πρώτον, ότι οι Ιρανοί, μπορεί η Ρωσία να είναι αυτή που παρήχε στήριξη στον ΟΗΕ και παντού στον Άσαντ και διεθνή πολιτική στήριξη, αλλά και στρατιωτική με αεροπορία, αλλά αυτοί οι οποίοι στο έδαφος έχουν τις μεγαλύτερες δυνάμεις και τις πιο αποτελεσματικές είναι οι Ιρανοί. Και δεύτερον, για να μην παρεξηγηθούμε, επί της αρχής, εγώ είμαι υπέρ της εδαφικής ακεραιότητας της Συρίας και δεν θα ήθελα μέσα από το κανάλι μας να δείχνουμε, να παρουσιάζουμε ότι εμείς θέλουμε να διαμεριστεί η Συρία. Αυτό δεν είναι και προς το συμφέρον της Ελλάδας, αλλά και για θέμα αρχών. Τι πιστεύω λοιπόν για τη Συρία? Πιστεύω ότι η Συρία θα πρέπει να αναγνωρίσει τα δικαιώματα όλων των λαών, να γίνει μια χώρα δημοκρατική, να αναγνωρίσει την αυτονομία των Κούρδων στη βορειοανατολική Συρία με τρόπους που θα ξέρουν οι Σύριοι. Άρα νομίζω ότι ήδη είχαν συμφωνήσει σε αυτό, να φύγει το αραβική Συριακή Δημοκρατία, να γίνει Συριακή Δημοκρατία και να γίνει ό,τι έγινε περίπου στο Ιράκ. Το Ιράκ δεν διαμελίστηκε από το 2005, πέρασαν 20 χρόνια, 18 χρόνια, έτσι. Έχει αναγνωρίσει την αυτονομία των Κούρδων, δεν διαμελίστηκε
και μάλιστα πρόσφατα κέρδισε και σε μια δικαστική διαμάχη. Επειδή η αυτόνομη περιοχή του Κουρδιστάν έκανε μια συμφωνία με την Τουρκία και εξάγει πετρέλαιο στην Τουρκία, έκανε λοιπόν το Ιράκ σε διεθνές δικαστήριο προσφυγή κατά της Τουρκίας και κέρδισε 1,6 δισεκατομμύρια δολάρια. Θα τα χώσει ο Ερντογάν τώρα εκεί. Θέλω να πω, μπορεί με μια συνταγματική μεταρρύθμιση να δοθεί τέλος στην κατάσταση αυτή που δεν επιτρέπει τη Συρία να ελέγχει το σύνολο της επικράτειάς της σε ό,τι αφορά τη βορειοανατολική Συρία όπου είναι οι Κούρδοι. Τώρα για την παρουσία των Αμερικανών εκεί, αυτοί λένε ότι είναι εκεί για τους τζιχαντιστές, εκεί υπάρχει ένα θέμα. Αν δεν ήταν οι Αμερικανοί και οι Κούρδοι, μπορεί σήμερα, παρότι το στήριζαν οι Ρώσοι, ο Άσαντ να μην ήταν στη θέση του και το Ισλαμικό κράτος να ήταν στις ακτές της Μεσογείου. Έτσι, να μην το ξεχνάμε αυτό. Λοιπόν, αυτό για να είμαστε ξεκάθαροι. Δεν είμαστε εναντίον της Συρίας, την οποία τη θεωρώ αδελφή χώρα, ούτε εναντίον του Άσαντ. Ο Άσαντ είναι ένας αυταρχικός ηγέτης, αλλά οφείλω να ομολογήσω και να αναγνωρίσω ότι έδειξε σεβασμό στους χριστιανούς και το καθεστώς του πατέρα του που ήταν πιο σκληρό και αυταρχικό και ο ίδιος ο Μπασάρ Άσαντ. Έτσι, δεν είμαστε εναντίον, να έχουμε καλές σχέσεις και μακάρι να εκδημοκρατιστεί η χώρα. Αυτό είναι το θέμα για το οποίο... Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα. Λοιπόν, πάμε στην Τουρκία τώρα. Όλα τα έχει Μαριωρή, ο Φερετζές της έλειπε εδώ. Λοιπόν, ακούστε τι γίνεται. Έχει τόσα στο κεφάλι του Ερντογάν, του βγάζουν ξανά το θέμα του διπλώματος, του πανεπιστημιακού διπλώματος. Με βάση τον τουρκικό εκλογικό νόμο, δεν μπορεί κάποιος να είναι υποψήφιος για πρόεδρος της Δημοκρατίας αν δεν έχει πανεπιστημιακό δίπλωμα. Ο Ερντογάν λοιπόν είχε βγάλει μια ανώτερη εμπορική σχολή και παρουσιάστηκε κάποια στιγμή αυτή η ανώτερη εμπορική σχολή ενσωματώθηκε στο Πανεπιστήμιο του Μαρμαρά και παρουσιάστηκε να έχει δίπλωμα της μιας σχολής πανεπιστημιακής που όταν τελείωσε ο Ερντογάν την ανώτερη αυτή εμπορική σχολή δεν υπήρχε αυτή η σχολή. 10 χρόνια μετά ιδρύθηκε. Εν πάση περιπτώσει έχουν γίνει πολλά, τον καλούν να παρουσιάσει το δίπλωμα, δεν το παρουσιάζει ποτέ. Ζητούν, κάνουν ερωτήσεις στη Βουλή, στο Πανεπιστήμιο, δηλαδή το Πανεπιστήμιο αυτά είναι προσωπικά δεδομένα, δεν δείχνουμε δίπλωμα. Ο πρώην πρόεδρος των ανωτάτων σχολών της Τουρκίας λέει, εγώ δίπλωμα του Ερντογάν δεν είδα όσο ήμουνα πρόεδρος, δηλαδή καρφώνει τον Ερντογάν. Έχω μια δήλωση από το Πανεπιστήμιο του Μαρμαρά που λέει έχει ένα δίπλωμα, αλλά δεν το δείχνουν. Εν πάση περιπτώσει, και κυκλοφορούν στο διαδίκτυο σε Σελαχαντίν Ντεμιρτάς από τη φυλακή του Αδραμητίου έκανε σε ένα χαρτί ένα δίπλωμα για να κοροϊδέψει τον Ερντογάν και ενώ υπάρχει αυτή η κατάσταση βγαίνει και ένα σκάνδαλο του γιού του, σκάνδαλο. Ξέρετε, οι άνθρωποι με τα λεφτά τρελαίνονται, χάνουν ο γιος του Ερντογάν, ο Μπιλάλ, σαν να μην φτάνει όσα έχει, κάνει τώρα και μια επιχείρηση με 3, 4, 5 εκατομμύρια δολάρια, μου φαίνεται πόσο είναι, ένα ηλιακό πάρκο ηλεκτρικής ενέργειας. Του το βγάλαν και αυτό σήμερα στις τηλεοράσεις για να τον πλήξουν. Τώρα, επίσης ένα θέμα που απασχολεί την Τουρκία είναι η συνεργασία του κόμματος του Ερντογάν με την πολιτική έκφραση της οργάνωσης δολοφόνων της Χιζμπουλ Κόντρα. Δηλαδή μια οργάνωση που είχε ιδρύσει με Κούρδους Ισλαμιστές το τουρκικό κράτος, τους εκπαίδευσε, τους παρήχε όπλα, χρήματα, προστασία για να δολοφονούν και ξανακρυβόντουσαν μέσα στα κτίρια της ασφάλειας. Στο κόλπο ήταν και οι εισαγγελείς και οι δικαστές, δεν τους δίκαζαν, πάνω από 200 δολοφονίες με βασανιστήρια. Το κόμμα λοιπόν, αυτή κάποια στιγμή ο Ταντάν ως υπουργός εσωτερικών τους ξύλωσε στο 2000, ο Ερντογάν τους έβγαλε από τη φυλακή ενώ είχαν ισόβια. Αυτοί λοιπόν οι καταδικασμένοι πολλοί φύγαν στο εξωτερικό αφού τους έβγαλε ο Ερντογάν παράνομα στο εξωτερικό και έχουν ένα κόμμα, το Χιουνταπάρ. Εκεί λοιπόν υπάρχουν αντιδράσεις στην Τουρκία, ακόμα και στους κύκλους της Λαϊκής Συμμαχίας που είναι το Ερντογάν. Κατηγορούν λοιπόν τον Μπαξελή, πώς εσύ που κατηγορείς τον Κιλισδάρογλου και τους 6
ότι έχουν συνομιλίες με ένα κόμμα που σχετίζεται με την τρομοκρατία και εννοεί το HDP που λέει ότι σχετίζεται με τους Κούρδους του ΠΚΚ, και εσείς κάνετε μια συνεργασία με ένα κόμμα και μάλιστα το έχετε και μέσα στη συμμαχία, ενώ οι άλλοι λέει ότι δεν το έχουν και μέσα, το έχουν και απ' έξω, που και αυτό συνεργάζεται, είναι η προέκταση, φανερή προέκταση μιας τρομοκρατικής οργάνωσης, δολοφόνων. Έκανε σήμερα ο Μπαξελή δήλωση και είπε ότι δεν έχει το Χιούνταπάρ καμία σχέση με αυτήν την τρομοκρατική οργάνωση, και βγήκε ο Ταντάνο, τότε υπουργός εσωτερικών, και τον κάρφωσε τον Μπαξελή. Πώς δεν έχει, λέει. Ρώτα εμένα να σου πω. Άρα πονοκέφαλο ο Ερντογάν με αυτό το θέμα. Επίσης είχαμε δηλώσεις από πλευράς υπάρχει ένας βουλευτής του Καλού Κόμματος, ο οποίος αντιδρά στη συνεργασία του κόμματος του Σαξενέρ τον 6 του Κιλισδάρογλου με τους Κούρδους. Είδα το βιογραφικό του, ναι, είναι από το κατοχώρι τραπεζούντας, είναι ελληνόφωνος, μιλάει ελληνικά, ποντιακά, και είναι τουρκότερος των Τούρκων αυτή τη στιγμή και πιο Ισλαμιστής από όλους. Εντάξει, για να δείτε τι κάνουν τα κράτη και πώς μεταμορφώνουν τους ανθρώπους, και πιθανόν οι χειρότεροι να είναι αυτοί οι οποίοι αλλάζουν και εθνικότητα και θρησκεία, οι χειρότεροι από όλους. Έχουμε εκτιμήσεις από το κόμμα το Λαϊκό Ρεπουμπλικανικό ότι τα ποσοστά του Κιλισδάρογλου από την πρώτη Κυριακή θα κοιμαθούν στο 54-56%, ότι θα πάρει τις εκλογές από την πρώτη Κυριακή. Να πούμε ότι ο Ερντογάν έβαλε μια φωτογραφία και για να δείξει ότι συνεχίζεται η συμμαχία που είχε κάνει ο Μπουλέντ Ετσεβίτ με τον Νετζμετίν Ερμπακάν όταν ήταν πρωθυπουργός ο Μπουλέντ Ετσεβίτ. Ο Νετζμετίν Ερμπακάν ήταν αναπληρωτής πρωθυπουργός που πήραν το 1974 την Κύπρο, και τότε ο Ερμπακάν ήταν να παραβιάσουμε τη γραμμή του Κίσιγκερ, πάρτε την ολόκληρη την Κύπρο, έλεγε, πάρτε και τα Δωδεκάνησα, Ερμπακάν έλεγε, και υπάρχει μια φωτογραφία που δείχνει τον Ετσεβίτ και τον Ερμπακάν κάνουν χειραψία και λέει όπως πετύχαμε τότε, Ετσεβίτ ήταν από το κόμμα των Κεμαλικών και οι Ισλαμιστές ο Ερμπακάν, έτσι θα πετύχουμε και τώρα, και έχει δικιά του φωτογραφία με τον Καραμολάογλου του Σααντέτ Παρτισί. Αυτό ας το κρατήσουμε και αυτό. Σας έχω πει την άποψή μου ότι θα συνεχίσουν να είναι επικίνδυνοι, αλλά η ένταση και ο τρόπος με τον οποίο θα προσπαθήσουν να επιβάλλουν τις πολιτικές τους δεν θα έχει τα χαρακτηριστικά αυτής του Ερντογάν τα τελευταία 2 χρόνια, έτσι, με αυτές τις απειλές κτλ. Δεν θα αλλάξει και τίποτα, δεν θα αλλάξουν πολλά, αλλά για 2-3 χρόνια θα έχουν εσωστρέφεια και μπορούμε αυτά τα 3 χρόνια να συμμαζευτούμε, αντί να κάνουμε αυτά που ετοιμάζονται, θα τα δούμε αμέσως μετά, να συμμαζευτούμε για να τους αντιμετωπίσουμε καλύτερα. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα γρήγορα. Ναι. Ο Γιάννος Χαραλαμπίδης είναι φίλος μας, διεθνολόγος, ήταν πολλά χρόνια στις Βρυξέλλες, επιστημονικός συνεργάτης της κυρίας Ελένης Θεοχάρου, έχει γράψει βιβλία, έχει καλή πληροφόρηση, έγραψε ένα άρθρο, μου το έστειλε, μου τηλεφώνησε κιόλας, μου έστειλε μήνυμα μάλλον γιατί δεν μπόρεσα να μιλήσω και μου είπε σε παρακαλώ ανάδειξέ το, ό,τι λέω έτσι είναι, σου βάζω υπογραφή. Το υπογράφει όντως. Για να δούμε τι λέει. Διαφωνεί με την πολιτική δένδια η κυβέρνηση της Κύπρου για τη στήριξη της Τουρκίας στο Διεθνή Ναυτιλιακό Οργανισμό. Η Κύπρος δεν ακολουθεί την Ελλάδα, η οποία μπορεί να γίνει μη μόνιμο μέλος του Συμβουλίου Ασφαλείας χωρίς την Τουρκία, που επιμένει η Τουρκία στο εμπάργο επί της Κυπριακής Ναυτιλίας. Λοιπόν, άρα η Λευκοσία δεν στηρίζει την Ελλάδα στο θέμα του IMO, του Διεθνούς Ναυτιλιακού Οργανισμού, που στηρίζουμε εμείς στην Τουρκία. Για θητεία 4 ετών, συν 4 συν 4 θα έχει η Τουρκία, με αντάλλαγμα την υποστήριξη της Τουρκίας ώστε να εκλεγεί η Ελλάδα το 2025 στα μη μόνιμα μέλη του Συμβουλίου Ασφαλείας. Και αυτό συνέβη την ίδια στιγμή κατά την οποία ο πρόεδρος ετοιμαζόταν να προωθήσει την πρότασή του για ενεργότερη εμπλοκή της Ευρωπαϊκής Ένωσης στο Κυπριακό σε 2 σκέλη. Το πρώτο αφορά την άρση της αδιαλαξίας της τουρκικής και το δεύτερο το Κραν Μοντανά.
Λοιπόν, η στάση της ελληνικής κυβέρνησης εγείρει σοβαρά ζητήματα πολιτικής, ηθικής τάξης, καθώς και συντονισμού υπό την εξής έννοια. Πρώτον, πώς η Ελλάδα, που είναι εγγυήτρια δύναμη, να στηρίζει τη συμμετοχή της Τουρκίας στον Διεθνή Ναυτιλιακό Οργανισμό, όταν η Άγκυρα επιβάλλει ναυτιλιακό εμπάργκο σε βάρος της Κυπριακής Δημοκρατίας και όταν ένας από τους πυλώνες της πρωτοβουλίας του Προέδρου της Κύπρου στην Ευρωπαϊκή Ένωση είναι η άρση του εμπάργου της Τουρκίας επί των πλοίων και των αεροσκαφών της Κυπριακής Δημοκρατίας. Πώς το κάνει αυτό η Ελλάδα? Υπονομεύει την πολιτική και την Κύπρο γενικότερα και την πολιτική της Κύπρου. Δεύτερον, πώς είναι δυνατόν η Ελλάδα να στηρίζει την Τουρκία σε έναν από τους θεσμούς των ΗΠΑ όταν συνιστά κράτος εισβολέα που κατέχει παράνομα έδαφος κράτους μέλος του ΟΗΕ και της Ευρωπαϊκής Ένωσης? Και τρίτον, πώς θα πούμε είτε στο Γενικό Γραμματέα του Οργανισμού είτε στο Συμβούλιο Ασφαλείας, εντός του οποίου θέλει να συμμετέχει η Ελλάδα, ότι η Τουρκία είναι κατοχική δύναμη, όταν η ίδια η δύναμη την ξεπλένει από τις ενοχές και τις κατηγορίες που τη βαραίνουν ακόμη και για εγκλήματα πολέμου, όπως αυτά του επικισμού, το οποίο συνεχίζεται μέσω των σεισμόπληκτων που καταφθάνουν στα κατεχόμενα κατά χιλιάδες κατόπιν εντολών της Άγκυρας και του ίδιου του Ερντογάν. Η Τουρκία μετατρέπει τα θύματα του σεισμού σε εργαλεία εγκλήματος πολέμου. Για τον επικισμό υπάρχουν δύο εκθέσεις είπαμε, του Συμβουλίου της Ευρώπης, που στην ουσία πιστοποιούν ότι έγινε έγκλημα και ότι σε αυτό μπορεί η Κυπριακή Δημοκρατία να προσφύγει στο Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο. Υπάρχουν ντοκουμέντα δηλαδή, γιατί δεν το κάνει, ψέγει και την Κυπριακή Δημοκρατία και την Ελλάδα. Λέει, είναι αληθές ότι όπως η Αθήνα παραδέχεται, διαθέτει ήδη 14 με 15 ψήφους για την εκλογή στο Συμβούλιο Ασφαλείας, οπότε δεν χρειάζεται την τουρκική στήριξη, αλλά ότι είναι η Άγκυρα εκείνη που χρειάζεται τη βοήθεια της Αθήνας για την εκλογή του Γενικού Γραμματέα του IMO. Εδώ να πούμε ότι είναι και ο Παναμάς υποψήφιος, ο οποίος έχει τις χώρες της Καραϊβικής που είναι πολλές, άρα δεν θα είναι εύκολος ο δρόμος της Τουρκίας. Εντάξει. Όμως, όπως διπλωματικές πηγές αναφέρουν, ακόμα και με τη στήριξη των Αθηνών δεν είναι βέβαιη η τουρκική επιτυχία. Είναι αυτό που σας είπα και εγώ από ελληνικές διπλωματικές πηγές σας λέω. Συνεπώς προστίθεται, πρόκειται για μια κίνηση εξευμενισμού της Τουρκίας που σχετίζεται με συνομιλίες μεταξύ των δύο χωρών για ζητήματα χαμηλής πολιτικής. Και αυτά γίνονται για τουρισμό και εμπορικές συναλλαγές τη στιγμή που η Τουρκία δεν εφαρμόζει την Τελωνειακή Ένωση και δεν αποδέχεται τα προϊόντα της Κυπριακής Δημοκρατίας να εισάγονται στο τουρκικό έδαφος. Και αυτό διότι δεν αναγνωρίζει την Κυπριακή Δημοκρατία. Τέλος πάντων, ανώτατη κυβερνητική πηγή στη Λευκοσία δήλωσε ότι η Κυπριακή κυβέρνηση δεν θα ακολουθήσει την ελληνική πολιτική όπως την εξέφρασε ο Νίκος Δένδιας σε συνεννόηση με τον Μητσοτάκη. Και προφανώς διατυπώνεται αυτή η διαφωνία, διότι δεν μπορεί η Κύπρος να τελεί υποκατοχή και να ζητά το συντερματισμό του εμπάργου σε βάρος των πλοίων και των αεροσκαφών της από τη μία και η Ελλάδα να στηρίζει από την άλλη την κατοχική Τουρκία να πάρει μια θέση στο Συμβούλιο του Διεθνούς Ναυτιλιακού Οργανισμού του ΟΗΕ. Οι κυβερνητικές πηγές σε μια προσπάθεια να δικαιολογήσουν την έλλειψη συντονισμού λένε ότι αυτές τις αποφάσεις είχε πάρει η Ελλάδα πριν εκλεγεί ο Χριστοδουλίδης. Εντάξει τώρα, άλλα λόγια να αγαπιόμαστε. Λοιπόν, τέλος πάντων, εδώ δεν είναι καλό σημάδι αυτό, να βλέπουμε δηλαδή να έρθει εδώ ο Χριστοδουλίδης, θα πάμε μαζί. Έρχεται εδώ ο Υπουργός Εξωτερικών της Κύπρου, θα πάμε μαζί. Έρχεται ο Υπουργός Άμυνας εδώ της Κύπρου, λέει να πάμε μαζί και τελικά πηγαίνουμε χώρια. Πάμε με την Τουρκία και εγκαταλείπουμε την. Πού θέλετε να πάτε, να κλείσουμε για να δούμε τι λέει ο Νίκος Μελέτης, ο οποίος, να σας πω κάτι, άντε να πείτε εμείς τώρα ότι είμαστε και λίγο, ξέρω εγώ, δεν. Λέμε και καμιά κουβέντα παραπάνω. Ο Νίκος Μελέτης είναι ο δημοσιογράφος της ΕΡΤ, ο οποίος ακολουθεί τον Δένδια σε όλα τα ταξίδια. Για κοιτάξτε τι λέει. Να δούμε τι λέει. Παράθυρο ευκαιρίας είναι η λεγόμενη εξομάλυνση, αλλά όχι για την Ελλάδα, για την Τουρκία λέει. Προσέξτε. Οι φιλοφρονήσεις και τα γλυκοκοιτάγματα της τουρκικής ηγεσίας προς την Ελλάδα, εναλλασσόμενα με εχθρική ρητορική και επιθετικές ενέργειες, δεν είναι κάτι νέο στις ελληνοτουρκικές σχέσεις. Εξάλλου, ειδικά με τη διακυβέρνηση Ερντογάν, υπήρξαν μακρότατες περίοδο υπιότητα στις σχέσεις με πολύ θερμές επαφές του Τούρκου ηγέτη με τις ελληνικές ηγεσίες,
με την εξαίρεση του σχεδίου Ανάν, της περίοδου εκείνης, της άφιξης στο ελληνικό έδαφος των 8 Τούρκων αξιωματικών μετά το πραξικόπημα και μετά την ομιλία Μητσοτάκη στο Κογκρέσο το Μάιο του 2022. Σε ό,τι αφορά μάλιστα τον περιορισμό της εχθρικής παράνομης δραστηριότητας στο Αιγαίο, θα πρέπει να σημειωθεί η περίοδος του τέλους του 2020, όταν η Τουρκία μετά την ένταση του ορούς Ρέις επεδίωκε να καταγραφεί και από την Ευρωπαϊκή Ένωση και από τους Αμερικανούς αποκλιμάκωση στο Αιγαίο και έτσι να αποφευθεί το ενδεχόμενο επιβολής κυρώσεων και να ανοίξει ο δρόμος για τη δημοσιολάβηση των Γερμανών. Τότε λοιπόν η Τουρκία έκανε πίσω, έμεινε οι εκβιασμοί που μας έκαναν και έκανε πίσω για να μην φάει τις κυρώσεις. Άρα για τα συμφέροντά της το έκανε. Το ίδιο λέει κάνει και τώρα. Πάμε. Τις τελευταίες μέρες δημιουργείται ένα τεχνητό κλίμα εφορίας. Παραπλανητικό και συγχρόνως επικίνδυνο. Χθες οι συγχαρητήριες επιστολές Ερντογάν προς Μητσοτάκη και Τσαβούσογλου προς Δένδια για την 25 Μαρτίου προβλήθηκαν ως προάγγελοι νέας εποχής στα ελληνοτουρκικά, αν και παρά τη συμβολική σημασία τους είναι συνήθις διπλωματική πρακτική. Το έχει ξανακάνει ο Ερντογάν σε Κεραροπούλου αυτό. Να θυμίσουμε επίσης ότι σε άλλες εποχές, το 1997, μετά τα ήμια δηλαδή, και αφού ήρθε η Μαδρίτη, δεν ξέρω αν είχε γίνει η Μαδρίτη, 25 Μαρτίου στην Άγκυρα είχαν πάει ο Χικμέτ Καρανταΐ, ο αρχηγός ΓΕΘΑ, και 4 υπουργοί εξωτερικών. Ο Μπαϊκάλ, ο Τσετίν, ο Σοϊσάλ και ο Καραγιαλτσίν στην πρεσβεία μας. Γιατί κάνανε τα ήμια, είχαν και στο τσεπάκι τους και τη Μαδρίτη, σου λέει γιατί να μην πάμε, καβάλα είμαστε. Τώρα θέλουμε ηρεμία, αφού τα πετύχαμε τον πολιτικό μας στόχο. Η σημερινή μη ένταση επί το πεδίο έχει εξηγηθεί από πολλούς αναλυτές. Ο Ερντογάν, γιατί δεν κάνουν παραβιάσεις κτλ. Παίζοντας το κεφάλι του κορώνα γράμματα στις εκλογές, έχει εκτιμήσει ότι όλες οι δυνάμεις του πρέπει να κατευθυνθούν στην ανοικοδόμηση των περιοχών που καταστράφηκαν από τους σεισμούς και όλοι οι υπάρχοντες πόροι διατίθενται για αυτόν τον σκοπό. Επίσης, προσέξτε, την ώρα που η Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων, η οποία είχε κυρώσεις, το είπαμε προχθές, δεν έδινε τίποτα στην Τουρκία λόγω των παράνομων γεωτρήσεων στην Κύπρο. Τώρα λοιπόν βρήκαν μια τρίπλα και έχει διαθέσει ήδη 1,5 δις ευρώ για ενίσχυση της Τουρκίας, και ενώ στο πλαίσιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης η διάσκεψη των δωρετών δεσμεύτηκε για τη διάθεση άλλων 7 δις ευρώ, θα ήταν αυτοκτονικό για τον ίδιο να επιλέξει τη συνέχιση των προκλήσεων αντίον της Ελλάδας. Δηλαδή θέλει τα 7 δις, το είπαμε προχθές αυτό εδώ. Θέλει να πάρει τα 7 δις, γιατί να κάνει πρόκληση με την Ελλάδα. Άρα το παράθυρο ευκαιρίας είναι για αυτόν. Στέλνει γλυκά λόγια στην Ελλάδα για να πάρει τα 7 δις και θα ξανάρθει. Ακόμη και αν δεν υπήρχε παρούσα έλλειψη καυσίμων για πλοία και αεροσκάφη, αλλά και η στάθμευση μεγάλου μέρους του στόλου στην Αλεξανδρέτα για την παροχή στήριξης στους σεισμόπληκτους, δεν θα επέλεγε την ένταση των προκλήσεων προς την Ελλάδα ο Ερντογάν. Συγχρόνως, η περίοδος αυτή των μη προκλήσεων ανοίγει πραγματικά πόρτα ευκαιρίας, αλλά όχι για την Ελλάδα, για την Τουρκία, προκειμένου να αντιμετωπίσει τη μεγάλη πρόκληση, δηλαδή τα F-16. Ο Μπλίνκεν, είδαμε τι έκανε, είπε φυσικά κάτι να μην τα χρησιμοποιήσει εναντίον της Ελλάδας, αλλά όλα αυτά γίνονται, σου λέει να, αφού και η Ελλάδα χαμηλώνει τους τόνους, εσύ ρε Μενέντες γιατί μας τους έχεις ψηλά τον τύχη, για κατέβασε τον λίγο. Λοιπόν, και λέει και όταν ο Υπουργός Εξωτερικών Δένδιας στη συνέντευξη στο πρώτο θέμα με πολλές άλλες ευκαιρίες εκθιάζει αυτή τη μηδενική δραστηριότητα στο Αιγαίο, θεωρεί ότι η Τουρκία τίνει χείρα συνεννόησης και ότι δεν υπάρχει απειλή πολέμου. Αυτά θα χρησιμοποιηθούν ως επιχειρήματα για τις ανησυχίες του Κογκρέσου, αλλά και για να αναπτυχθεί ενός νέου είδους κατευναστική πολιτική έναντι της Τουρκίας και από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Εντάξει, μόνοι μας σκάβουμε το λάκκο μας. Σε μια κρίσιμη καμπή για την Τουρκία, είναι δεδομένο ότι ανεξαρτήτως αποτελέσματος των εκλογών, θα καταβληθεί μια μεγάλη προσπάθεια με την παροχή δώρων για να πιστεί ο νέος Τούρκος πρόεδρος να επιστρέψει στο δυτικό στρατόπεδο. Και σε αυτή την προσπάθεια δεν πρέπει να υπάρχει ένα μεγάλο εμπόδιο που είναι η ένταση στα ελληνοτουρκικά και στο κυπριακό. Άρα, για να μπορέσουν να δώσουν στην Τουρκία τα δώρα που τα περιμένει η επόμενη κυβέρνηση, η Τουρκία κατεβάζει τους τόνους. Και αυτό δεν αφορά μόνο τα F-16. Όσον αφορά την Ευρωπαϊκή Ένωση, αφορά τη Βίζα, την Τελωνειακή Ένωση, τη χρηματοδότηση της Τουρκίας, τις ενταξιακές διαπραγματεύσεις, όλα αυτά θα μπουν στο καλάθι για να διελεαστεί η Τουρκία να ξαναγυρίσει. Η απειλή πολέμου δεν εξαφανίζεται επειδή ο Ερντογάν
για 2 μήνες δεν έχει επαναλάβει ότι θα έρθει μια νύχτα ξαφνικά ή ότι θα στείλει πυράβλους στην Αθήνα. Η απειλή πολέμου αποτελεί απόφαση της Βουλής από το 1995. Η περίοδος αυτή της μη έντασης προφανώς δεν μπορεί να αγνοηθεί και οφείλει η Αθήνα να επιδιώξει την αποκατάσταση των διάβλων επικοινωνίας που δεν υπήρχαν το προηγούμενο διάστημα και συγχρόνως να εξαντλήσει όλα τα περιθώρια προκειμένου να διαπιστώσει, ιδίως μετά τις εκλογές, αν υπάρχει έστω και ένα ίχνος αλλαγής πλεύσης της Τουρκίας στα ελληνοτουρκικά. Μόνο ένας αφελής θα το πίστευε αυτό. Η Τουρκία έχει στόχους στα ελληνοτουρκικά. Ποιος τολμάει αυτούς τους στόχους να τους πάρει πίσω? Θα του πάρουν το κεφάλι. Προφανώς η μη ένταση είναι θετικό γεγονός, αλλά δεν πρέπει να λησμονούμε ότι η μη ένταση προσπάθησε να αγοράσει και ο Σιμίτης το 1997 στη Συμφωνία της Μαδρίτης, αλλά την αγόρασε πολύ ακριβά. Αναγνωρίσαμε στους Τούρκους νόμιμα ζωτικά συμφέροντα στο Αιγαίο. Η κυβέρνηση δηλώνει έτοιμη να περάσει την πόρτα ευκαιρίας που ανοίγει η Τουρκία. Πού οδηγεί όμως αυτή η πόρτα, ξέρουμε? Το ότι θα πας σε συνεννόηση χωρίς να είσαι υποκαθεστώς απειλής θερμού επεισοδίου και επιθετικής ρητορικής δεν σημαίνει ότι έχει αλλάξει το περιεχόμενο του διαλόγου από αυτό που έχει στρώσει το τραπέζι η Άγκυρα με το τουρκολιβικό μνημόνιο, με το κάζους μπέλι, τις γκρίζες ζώνες, τη μη αποδοχή του δικαίου της θάλασσας, τη σύνδεση της δίθεν υποχρέωσης αποστρατικοποίησης των νησιών με την ελληνική κυριαρχία. Θα πρέπει να είμαστε συγκρατημένοι, να εξαντλήσουμε το ζήγισμα των προθέσεων της Τουρκίας, αλλά να μην στρώσουμε μόνοι μας το χαλί για αυτό που πάντα επιδίωκε η Τουρκία. Άλλοτε με ένα θερμό επεισόδιο, άλλοτε με τη μη θερμή ένταση πολλών μηνών και τη μη ένταση από την 6η Φεβρουαρίου από τους σεισμούς. Να χαλαρώνει λίγο τη θηλιά για να ξεκουράσει το χέρι της και να νομίζουμε ότι πια δεν υπάρχει το σκοινί στο λαιμό, έτοιμο να τραβηχτεί και πάλι. Απλώς η Τουρκία θέλει χωρίς θερμό επεισόδιο και χωρίς κόστος να εγκλωβίσει σε διάλογο από τις ατζέντες που έχει αυτή φτιάξει. Και ας το έχουμε αυτό στο μυαλό μας. Λοιπόν, δεν χρειάζεται να πούμε τίποτα άλλο. Δεν χρειάζεται να πούμε τίποτα άλλο. Υπάρχουν και άλλες σκέψεις γιατί το κάνουν αυτό. Είναι η λεγόμενη συνεκμετάλλευση. Στρώνουν το χαλί για συνεκμετάλλευση. Ας ξέρουν όμως ότι αυτό πλέον, δεν ξέρω τώρα, μην λέμε και μεγάλες λόγες και μεγάλα λόγια. Είπαμε, αντέδρασε ο λαός με τα Σκόπια και μας τη φορέσανε. Δεν ξέρω τι θα γίνει, αλλά τώρα από πολύ καιρό πριν προετοιμαζόμαστε ως πολίτες να δούμε πώς θα αντιδράσουμε. Λοιπόν, αυτά. Καληνύχτα να είστε όλες και όλοι καλά.